Okay. Let's all sing together as we normally would, okay? Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last? White stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly, and the rockets red glare, the bombs bursting in air, they flew through the night, that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave, on the end of a brave and the whole of hope brave. Very good. Father will now give his remarks. Καλησπέρα σας, παιδιά. Θέλω να σας καλωσορίσω όλους στην σημερινή γιορτή για την αποφύτιση των μαθητών της έκτης τάξης του τρέχοντος έτους. Είμαι εξαιρετικά υπερήφανος για τους αποφύτους μας, τα παιδιά σας. Ό,τι πιο σημαντικό για ένα σχολείο είναι τα παιδιά και οι δασκάλοι. Το ελληνικό σχολείο του διδάσκει ό,τι είναι Έλληνες και πρέπει να είναι πολύ υπερήφανοι για αυτό. Χωρίς την Ελλάδα δεν θα υπήρχε καμιά χώρα. Δεν θα υπήρχε η δημοκρατία και θα επικρατούσε το χάος. Χωρίς τους Έλληνες και την ελληνική γλώσσα δεν θα υπήρχε η εκκλησία μας. Ευχαριστώ τον Θεό για την οικονομία μας και την ιστορία μας. Ευχαριστώ τον Θεό για όλους εσάς, τους γονείς που διδάξατε στα παιδιά μας τη σημασία του να είσαι Έλληνας και να μιλούν ελληνικά. Συγχαρητήρια, καλή πρόοδο, ο Θεός να είναι πάντα μαζί σας. Firstly, I want to say congratulations to our graduates, the sixth graders, for enduring a very difficult year and keeping their studies going. We're so proud of you for your endurance, your perseverance, your patience. I am proud of our teachers and our staff, our board members of the Greek school, our principal, the parish council, everyone who worked very hard to make sure that we continue your studies in the Greek language and culture and all those things, our music teacher, our dance teachers, all did a wonderful, wonderful job. Again, I want to just reiterate to you that without the Greek language, and I want you to understand this very important point, without the Greek language, the democracy we have today would not exist and there would just be chaos, including our church. Without the Greek language, we wouldn't have the church that we have today with the understanding of our Lord the way we understand him. So again, congratulations to you, the sixth graders, the year of 2020, your graduation. I'm sure your parents are very proud of you. I know the teachers, the principal, the board of education, the parish council, myself, are all very proud of you. So again, συγχαρητήρια, and remember, God is with us. Congratulations.
Thank you. Thank you, Father Lou. Now we'll go to Chris Galoudis to say a few remarks on behalf of the Parish Council. Thanks, George. Good afternoon, everyone. I'm very honored to be here today. On behalf of the Parish Council of St. Paraskevi, we want to say congratulations and bravo to the Greek School Class of 2020. We wish you all the best in your very bright futures, and also a very special thank you to the teachers, the Board of Education, the principal, and the PTO. Fabulous job. You have all worked very hard to make it through this pandemic crisis. Bravo. Remember, be proud of your and our Greek culture, our language, our traditions, and heritage. Your experiences will always be a part of you. Stay well, be safe, and may God always be with you. Congratulations, graduates. All the best. Thank you. George, back to you. Okay. And now we'll go to our school board member, George Corsanos, who is going to introduce us to our keynote speaker. Good afternoon to everybody. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Και το school board, η σχολική επιτροπή, σκέφτηκε κάτι διαφορετικό εφέτος να κάνουμε. Να τιμήσουμε ένα παιδί δικό μας από το σχολείο που εκαθόταν στις ίδιες καρέκλες, τα ίδια θρανία που καθόσαστε εσείς. We're going to honor somebody who sat in the same seats as you did, participating in our Greek school, an alumni of our Greek school. He was an A student at St. Paraskevi. He received 100 on the Regents the following year. He continued in the Northport School District and then went to Cooper Union for his college education on a full scholarship. On May 29th, the U.S. made history. May 31st, the U.S. made history by sending a spaceship up to the International Station, an American-made spacecraft going up to the International Space Station. And St. Paraskevi was involved in that endeavor as well. Our keynote speaker was part, an integral part of the design team that worked on that spacecraft that went to the International Space Station. And as I stated before, he was a graduate of our Greek school, Kyria Maria's student, similar as you. So there's something to be proud, and St. Paraskevi's alumni are constantly scoring points left and right. So today we will honor somebody who is currently out in California and has joined us, Spiros Korsanos. Good morning, Spiros, out in California. Thank you for joining us. Absolutely. Thank you for having me. Good afternoon. Thanks for having me here with you on this very special day. Congratulations to the graduates. You almost feel very proud of your achievements. But also today, we're also celebrating the teachers and parents. So congratulations to you also. Είμαι σίγουρος ότι είστε όλοι πολύ περήφανοι. Πριν από 16 χρόνια, το 2004, και εγώ αποφύτησα από το Ελληνικό Σχολείο της Αγίας Παρασκευής. Και στην τελευταία μου χρονιά έγραψα μια έκθεση. Είμαι περήφανος που ξέρω ελληνικά. Μέσα στην έκθεση αυτή προσπάθησα να εκφράσω πώς ένιωθα για την ελληνική γλώσσα και πώς ένιωθα ότι ήξερα κάτι παραπάνω από τους συμμαθητές μου και τα άλλα παιδιά τριγύρω μου. Στο Αμερικάνικο σχολείο, μαθαίνοντας μαθηματικά, ιστορία, φυσική, τα ελληνικά γράμματα μου έδωσαν μια διαφορετική προοπτική, μια διαφορετική εμπειρία από τους συμμαθητές μου. Πάντα ένιωθα ότι ήμουν ένα βήμα πιο μπροστά από τους συμμαθητές μου. Κάτι ήξερα παραπάνω. In math class or in science or history, knowing Greek made me feel like I knew things before the teacher even explained them. One example is back in sixth grade in math class, my teacher said, today we're going to learn about polygons. And I raised my hand and I said, I already know about polygons. You don't have to teach me. Polygons, of course, a Greek word, polygono, a shape with many corners.
or in a history class in sixth grade, we learned about Mesopotamia. And again, I raised my hand and I said, I already know about Mesopotamia. I already know where it is. Mesopotamia, between rivers. I told my teacher, I can even tell you where it is on the map. You don't have to teach me. So I always felt like I knew something that the students around me didn't know. I always felt like I was one step ahead. And while they were working on, you know, learning about what a new word meant, or learning about, you know, the introduction to a subject, I was already well into learning about that subject and learning how to apply that subject. Later on in, you know, through middle school and through high school, learning about physics and chemistry, you know, and then later in college, learning about thermodynamics, I always encountered new Greek words that I knew I could have a fundamental understanding of, even without having to have an introduction from someone else. So Greek played a very big role in my learning. Today, I have a privilege of working as an engineer for a company that builds rockets and spaceships and sends astronauts into space. Astronauts, of course, also another Greek word, astronaftis, sailor of the stars, astronaftis. We even have you know, many other topics and many other things that I work on that that I constantly use every day. I constantly use the Greek language to help further my understanding. Γι' αυτό είμαι πραγματικά περήφανος ακόμη και σήμερα μετά από 16 χρόνια που ξέρω αυτή τη θαυμάσια γλώσσα. Και βέβαια είμαι ιδιαίτερα περήφανος που έμαθα τα ελληνικά στο ελληνικό σχολείο της Αγίας Παρασκευής. Είμαι περήφανος για τους δασκάλους μου και για τους γονείς μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Graduates, I hope you're very proud. I'm sure you're very proud of all the things that you've learned in the Greek language that you've learned and that you will continue to learn. See where it might take you. I'm sure it can only be exciting places. I'd like to invite everyone just for a quick moment. If you could unmute yourselves, I'd like to give a big round of applause to the graduating class. Class of 2020, συγχαρητήρια και σαν ανώτερα. Very nice. Σε ευχαριστούμε, Σπύρο. Awesome. Very nice. Για κάνεις, μας κάνεις όλους υπερήφανους, ιδιαίτερα τους γονείς σου που είναι εδώ μαζί μου, τη δασκάλα σου, την κυρία Μαρία, που αυτή τη στιγμή έχει συγκινηθεί με τα λόγια σου, που τη θυμάσαι και θυμάσαι και το σχολείο. Μάλιστα. Έχουμε ένα μικρό πρόβλημα, Σπύρο. Και είναι, Houston, we have a problem. Τώρα μόλις έλαβα στο κινητό μου text message από τον Νίκο τον Τηλιάκο, Dr. Nick Τηλιάκος. He wants to be on the next spaceship that goes up to the moon for you to consider him on the list of potential astronauts to go up. Absolutely, we can do that. And I think Father Lou wants to join too, to be the first priest to conduct the divine liturgy from space. Well, hey, there's room for four people on the capsule, so you can take two more. Oh, so we have two, we have space for two more. Kiria Maria wants to go. No. I love Spiro. Thank you, Spiro, very much, but I'm a scare cat. I'm even afraid of the airplanes. I really admire you, what you do. I asked Spiro one day, how long would it take from a spaceship to go from New York to Athens, Greece? And he told me less than 30 minutes. So Delta going 9 to 10 hours to Greece, we have an edge with SpaceX sending rockets over. So once again, Spiro, thank you very much for joining us from California. I know it's 3 hours earlier out there. You still have morning. If you can, please continue on the line. You're gonna enjoy the program, and it's gonna bring back memories of the days you attended St. Paraskevi. Absolutely. Thank you for having me again. Thank you very much. As Greeks, we always need to include music, and we need to entertain ourselves. We need to entertain the people around us. Kiria Geliki, with the help of the students of the graduating class, put together a nice video. Give me 2 seconds and I will play it for you. Mm-hmm.
One second. I just want to say, I know this was an unusual year for everyone, but I'm very proud of all the students and all the parents who helped us make this video happen. We did some Zoom meetings. I know it was unusual. I know it was not what we normally do, but I'm so proud of everyone for coming through and working hard with me. Congratulations. Can you see my screen or a blue box in the middle? No. Yeah. Okay, give me 1 second. Somehow, some way, I'll work on it. Okay. Okay. Bear with me. It's coming up. It's coming up? Yes. What's coming up? Your blue box? Yes. Yes. A blue box in the middle? Yes. Right. Yes. Okay, we're ready to roll? Go. Yes. Everybody mute except myself, and let's go. Συγχαρητήρια στα παιδιά μας, συγχαρητήρια στη δασκάλα, κυρία Αγγελική. Πάντοτε τα παιδιά μας στις εκδηλώσεις ή χορό ή τραγούδι είναι από τα πρώτα. Και όπως θα δείτε αργότερα και στην παρέλαση που παρελάσαμε τελευταίοι, ευρεθήκαμε πρώτοι στον τύπο με το ωραίο έργο που παρουσιάσανε τα παιδιά μαζί με τη δασκάλα της μουσικής, την κυρία Αγγελική. Σε αυτή τη στιγμή θα ήθελα να το επιστρέψω πίσω στον κύριο Λικουρέζο. Όπως είπε ο Father Lou στην αρχή, έχουμε καλούς δασκάλους, τα παιδιά, τα καλύτερα παιδιά, 150 παιδιά είχαμε φέτος και έχουμε και ένα καλό school board, σχολική επιτροπή. Και ο πρόεδρος της σχολικής επιτροπής είναι ο κύριος Λικουρέζος και θα ήθελα τον κύριο Λικουρέζο να μας πει δύο λόγια και αυτός. Ευχαριστώ. On behalf of the Greek School Board and its members, Christina Papachristou, Nick Tiliakos, Dan Doskas, George Korsanos, I congratulate the sixth grade class on their graduation today from the St. Paraskevi Greek School. May you always remember that the school, may you always come back and always shoot for the moon and the stars, like Spiro said. Go, shoot, be the best you can be. And as you move forward into your careers and to your further education. And now I would like to pass it back to the principal, Maria Angel. She'll give her remarks on the program. Kiria Maria, Sikharitiria sta pedia. Κύριε Μαρία.
Sorry. Αγαπητοί μου, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους λειτουργούς του Ελληνικού Σχολείου για την παραγωγική και δημιουργική εργασία, συνεργασία, είτε αυτή γινόταν τηλεφωνικά, είτε αυτή γινόταν εδώ με την παρουσία όλων. Τον πατέρα Ηλία, το Κοινοτικό Συμβούλιο, τη Σχολική Επιτροπή για τη Βοήθεια, την Επικοινωνία και τη Συνεργασία, πάντοτε ήταν δίπλα μας και έλυνε άμεσα κάθε πρόβλημα που παρουσιαζόταν στο σχολείο μας. Ειδικά τώρα που τα προβλήματα είναι πολλαπλά. Σας ευχαριστώ όλους από τα βάθη της καρδιάς μου. Τους γονείς που μας αναθέσατε την προκοπή των παιδιών σας, σας ευχαριστούμε ολόψυχα για την εμπιστοσύνη που μας δείξατε, για τα καλά σας λόγια, για την κατανόηση και τη βοήθεια στις δυσκολίες, για το χαμόγελό σας. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τους δασκάλους μας για τον επαγγελματισμό τους, την κατάρτισή τους, για την αφοσίωση σε αυτό που κάνουν, την αγάπη τους προς τα παιδιά, για τη συνεργασία τους και όλα αυτά με κάνουν να χαίρομαι και να ευχαριστώ το μεγάλο Θεό για τους συνεργάτες μου που είσαστε όλοι εσείς. Και τώρα θα αποχαιρετήσω τους τελειόφοιτους μας. Αγαπητά μου παιδιά, εδώ χτίσατε τα θεμέλια που πάνω σε αυτά θα στηρίξετε το μέλλον σας. Οι δάσκαλοι και οι γονείς σας είμαστε περήφανοι για σας. Όλοι θα χαιρόμαστε για τις επιτυχίες σας και την πρόοδό σας. Μην ξεχάσετε ποτέ ότι η ουσία της ζωής είναι στην απλότητα, στις ανθρώπινες σχέσεις, να μπαίνετε στη θέση του άλλου, να αγαπάτε και να σέβεστε τον εαυτό σας και όλο τον κόσμο και πάνω απ' όλα να αγαπάτε την Ελλάδα μας. Ο Θεός να είναι πάντοτε μαζί σας. Καλή πρόοδο και καλό καλοκαίρι σε όλους. Και εγώ θα σας παρουσιάσω τώρα την Σπυριδούλα, που είναι η αριστεύσασα μαθήτρια της 6ης τάξης για το 2020. Σπυριδούλα. Ονομάζομαι Σπυριδούλα Κορσάνου και είμαι 12 ετών. Ξεκίνησε το ελληνικό σχολείο της Αγίας Παρασκευής σε ηλικία μόλις 2,5 χρονών. Μαθαίνω ελληνικά όχι μόνο για να μπορώ να πηγαίνω στην Ελλάδα, αλλά για να μάθω και να κατανοήσω την αξιοζήτητη ελληνική μου καταγωγή. Σήμερα, 10 χρόνια μετά, εγώ και οι συμμαθητές μου γιορτάζουμε την αποφύτισή μας. Όλα αυτά τα χρόνια τα έχω περάσει πάρα πολύ. Είναι τώρα πια ένα κομμάτι της οικογένειάς μου. Όπως αυτοί, έτσι και εγώ, έχουμε κάνει ατελείωτες θυσίες για να μάθουμε ελληνικά. Έχουμε χάσει πολλά πάρτι και εκδηλώσεις με τους φίλους μας, γιατί το πρωί του Σαββάτου ήταν πάντα αφιερωμένο στο ελληνικό σχολείο. Για να μάθουμε την ελληνική γλώσσα, τα ήθη και έθιμα της χώρας που τόσο βαθιά αγαπούμε και λατρεύουμε. Αποκτήσαμε αναμνήσεις χαρούμενες, γεμάτες τραγούδια, χορό, ποίηματα, με ατελείωτες φωτογραφίες και βίντεο. Αυτές τις όμορφες αναμνήσεις θα τις έχουμε χαραγμένες στην καρδιά και στο μυαλό μας για πάντα. Δεν θα ξεχάσουμε την κυρία Σοφία και την κυρία Δήμητρα στο νηπιαγωγείο με τα τραγουδάκια και τις χαρούμενες ασκησούλες. Την κυρία Χριστίνα στην πρώτη τάξη που μας έμαθε τις βάσεις για τα ελληνικά, την κυρία Άννα στην δευτέρα τάξη που μας έμαθε να γράφουμε προτάσεις και να παίζουμε παιχνίδια, την κυρία Χρυσάνθη στην τρίτη τάξη που μου έμαθε όσα ξέρω στα ελληνικά, την κυρία Βούλα στην τετάρτη τάξη που είχαμε ενδιαφέρουσες συζητήσεις, την κυρία Μάρθα στην πέμπτη τάξη που μας έμαθε για την αρχαία Ελλάδα και να γράφουμε λεπτομερείς εκθέσεις και τέλος την κυρία Ρία στην έκτη τάξη που μας έμαθε να κάνουμε ανάλυση κειμένου. Τον κύριο Γιάννη για τους παραδοσιακούς χορούς και την κυρία Αγγελική για τα παραδοσιακά τραγούδια και κάλαντα. Εκ μέρους των συμμαθητών μου θέλω να ευχαριστήσω όλους τους δασκάλους μας που τόσα χρόνια μας στηρίζουν, μας βοηθούν και μας υπομένουν. Συνήθως το σχολείο μας διοργανώνει μεγάλη γιορτή για τους απόφοιτους, κάτι που
που φέτος δεν θα γίνει λόγω της πανδημίας. Ευχαριστούμε την Σχολική Επιτροπή, την κυρία Μαρία και τον Father Lou που δεν μας ξέχασαν και μας διοργάνωσαν αυτή την τελετή. Ελπίζω ότι θα μας κάνουν και πάρτι. Ευχαριστήσω τους γονείς μου που χωρίς την στήριξή τους, κυρίως ψυχολογική, δεν θα ήμουν εδώ σήμερα να αντιπροσωπεύω την τάξη. Τους ευχαριστώ πολύ και είμαι πολύ χαρούμενη που συνήθω και αυτοί που θέλουν να νιώθουν υπερήφανοι. Στους συμμαθητές μου εύχομαι καλό καλοκαίρι και να μείνουμε πάντα φίλοι. Καλό καλοκαίρι, Αγία Παρασκευή. Είσαι, μπράβο. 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 Συγχαρητήρια, Σπυριδούλα Κορσάνου, και εις ανώτερα. Τώρα θα ήθελα να πω και συγχαρητήρια στους υπόλοιπους μαθητές της έκτης τάξης, κατά αλφαβητική σειρά, Αθανασίου Νικολέτα, Αθανασίου Γεωργία, Αυδούλου Μαργαρίτα, Ακαπνίτη Μαρίνα, Ακαπνίτη Παύλος, Βολονάκη Βαρβάρα, Γιοργαλά Κατερίνα, Γκονζάλες Δημήτρης, Παπαδόπουλος Εφήμιος, Σιδέρης Νικόλαος και Χούτα Αθανάσιος. Παιδιά, μπράβο. Να πω δύο λόγια μόνο. Θα ήθελα λοιπόν να συγχαρώ τους απόφοιτους της έκτης τάξης που παρόλες τις αντίξωες συνθήκες των τελευταίων μηνών καταφέραν να ολοκληρώσουν την διδακτική ύλη της χρονιάς με πείσμα και αφοσίωση για στα ελληνικά γράμματα. Συγχαρητήρια, παιδιά μου. Ήταν μεγάλη μου χαρά να σας έχω στην τάξη μου φέτος, έστω και διαδικτυακά. Σας εύχομαι όλους ένα καλό καλοκαίρι και ένα λαμπρό μέλλον. I would like to congratulate all my sixth grade students who successfully completed the sixth grade curriculum. You all proved to be diligent and collaborative in spite of all the challenges we faced. At this point, I also would like to thank all the parents whose support and collaboration was instrumental in my communication with the students. A big shout out, Lipon, to the sixth grade, wishing you all a wonderful summer and good luck on your future endeavors. So we thought for this year, what better way to end the year than with a tribute to our homeland, Greece, η χώρα των προγόνων μας, which we all love so much. So the children will recite a short poem about happy memories in Greece. Από όλα τα μέρη του κόσμου, οφείλω να σας πω, αγαπώ την όμορφη Ελλάδα που μένει αξέχαστη μες στο μυαλό. Ακούστε τώρα την έκτη τάξη που με χαρά θα μοιραστεί τις όμορφες αναμνήσεις από την... Ο ήλιος είναι πιο λαμπρός, η θάλασσα πιο γαλάζια, όλα σήμερα ομοφότερα θα έρθει στην Ελλάδα. Κυκλάδες δωδεκάνησα, από ουκιάν επιλέξεις, το κόσμο που τραβείς εκεί, σίγουρα θα λατρέψεις. Πάρον άξο, κοινό σύρο, με λευκά σπίτια τριγύρω. Των κυκλάδων όλα νησιά, τους προσέχει τη σκηνού η Παναγιά. Είναι και τα δωδεκάνησα κοντά με την Ρόδο, τη Σάμο και Τικό, με παραλίες όμορφες βγαλμένες από κόσμο μαϊκό. Μα και η όμορφη η Ικάρια στον κόσμο δεν είναι άλλη, μέρος ονειρικό με όμορφια μεγάλη. Τα όμορφια αλλιώτικη απ' τις άλλες. Πόρτα να πας στις όμορφες σποράδες, όμορφες και μαγευτικές, με τις πιο όμορφες ακρογιαλιές. Νησιά όλα ένα και ένα, μα πιο ξεχωριστό, είναι το νησί μας το μεγάλο, το με μαντινάδες τραγουδιστό. Η Κρήτη είναι το νησί αυτό, μεγάλο και μοναδικό, και σαν βρεθείς με μια εκεί, αρχίζεις τις μαντινάδες και να πίνεις τη ρακή.
Πέρα από το Αιγαίο όμως, έχουμε και το Ιόνιο, με μύθους βγαλμένους από τη θάλασσα. Πέρα από κάθε τι αλήθινο, η Κακύρα έχει τα καντούνια τα στενά και την Παλαιοκαστρίτσα που όπως λέει και ένα τραγούδι, έχει τα πιο όμορφα κορίτσια. Θάλασσα τέτοια με ιστορία μεγάλη, σ' ολόκληρο τον κόσμο δεν θα δούνε άλλοι. Αίγαιο και Ιόνιο, πελάγι ξακουστά, με ιστορία παναρχαία σ' όλο τον κόσμο γνωστά. Τραγουδιά για την θάλασσα έχουν γραφτεί, από όταν οι αρχαίοι μας ζούσαν σε αυτή τη γη. Ποίηματα μα και κείμενα, πολλά να περιγράφουν, απέραντη αυτή ομορφιά. Ό,τι και να πούμε, νησιά υπάρχουνε πολλά, μα ένα είναι το συμπέρασμα. Τα νησιά της Ελλάδας μας είναι μοναδικά. Μπράβο. Συγχαρητήρια, παιδιά. Μπράβο σας. Μπράβο. Μπράβο. Και τώρα θα παίξουμε ένα ακόμα βίντεο που έφτιαξε ο κύριος Χορσάνος, που δείχνει τα διάφορα χρόνια που περάσατε στην Αγία Παρασκευή. Like that. Ένα λεπτό. Can you see my screen? No. Not yet. Can you see my screen now? Coming up, George. Yes. Chris, can you see it? Yes. Okay. Yes. Let's go. Thank you.
Thank you.
Okay. Και τώρα θα το επιστρέψουμε πίσω στον κύριο Λιπουρέζο. Superb. Thank you. Πάρα. Nobody had seen this video. Να, κυρία Μαρία, κύριος Λιπουρέζος το είδε αποσπάσματα. Σκεφτήκαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό από άλλες χρονιές. Amazing. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Να μείνετε από το παρελθόν, να δείτε τους δασκάλους σας, να δείτε τους μαθητές σας από τις μικρές τάξεις. Ευχαριστώ όλους τους γονείς που μου δώσανε φωτογραφίες. Ευχαριστώ τις δασκάλες που μου δώσανε φωτογραφίες. Και φτιάξαμε αυτό το βίντεο 15 λεπτά. Είχα την ικανότητα να το κάνω και μεγαλύτερο, με χορούς και με διάφορα άλλα, αλλά θα ήταν πολύ βαρετό. Κάποια άλλη στιγμή, αν έχουμε πάρτι μαζί, μπορούμε να το μεγαλώσουμε και να παίζει συνεχώς. Κύριε Λικουρέζο, you're in control. Okay, ευχαριστώ, κύριε Ρωσάνο. Όλοι να κάνουμε unmute τώρα, πριν τελειώσουμε, να πάμε στο Father Lou. All the kids and everybody should unmute at this moment, and we'll give Father Lou the concluding remarks. Please unmute. So, firstly, let me say again, karitiria, congratulations to all our students. The parents, you should be all very, very proud. I love that video. I love the songs, the poems. I'm tearing because I wish we could all be here together, but this is wonderful. I'm glad we recorded this. We will play this again. To all the beloved students who I was able to visit and over the last week, I'm looking forward to seeing you in Regents, hopefully in the classroom. God bless all of you. Please continue as Spiro Crosano said, our keynote speaker today, how much the Greek language will be very helpful to you in whatever career you enter. So just in that same theme, as Spiro was saying, take what you've learned here and shoot for the stars, okay? Here I'm on the next rocket to Mars. Congratulations always. God bless you and God loves you. Have a great day. Thank you. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά μας. Καλό καλοκαίρι. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Καλό καλοκαίρι. Συγχαρητήρια σε όλους. Γεια παιδιά. Καλό καλοκαίρι. Thank you. Καλό καλοκαίρι.